Αλέξη! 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 Παπά! Αγόρι μου! Αγόρι μου! Δεν το ξανακάνεις αυτό ποτέ, ρε. Ακούς? Είμαι ο πατέρας σου, ρε. Τι έχεις? Τι μου κρύβεις, ρε? Γιατί έφυγες από το σπίτι μας? Εμείς είμαστε άντρες και πρέπει ένας να στηρίζει τον άλλο. Ακούς? Και αν εγώ φύγω κάποια στιγμή, εσύ πρέπει να είσαι η κολόνα του σπιτιού. Όπως είμαι εγώ τώρα. Γιατί η ζωή είναι δύσκολη, γεια μου. Πολύ δύσκολη, γεια μου. Παπά, θέλω να σου πω κάτι. Τι είναι? Την Αντιγόνη θα την παντρευτώ. Δεν την πάρεις. Αγόρι μου. Άντε ρε, πάμε τώρα, άντε, πάμε γιατί και η Μάρος δεν έχει κοιμηθεί όλη τη νύχτα, το ξέρεις. Σκουπίσεις τα μάτια σου.